Δεν γράφω. Θα πούνε γαμάτο. Έλα, ρε, εσύ μπροστά, βρε, και από πίσω εσύ. Θα κάτω. Όχι. Θα γονατίσει, ρε μαλακά. Θα βρακάρει κάτι και να φύγουμε εγώ. Όχι, δεν είναι μπροστά. Και αυτή μακριά τι είναι, δεν είναι αυτή τώρα. Πάμε κάτω. Τα μάξι ρε, τα μάξι τώρα. Αυτό παραμάξι. Έλα, πού θα ανέβουμε τώρα πάνω. Να ανοίξα. Να σου πας. Πάω να αλλάξω, σου λέω και πάω στο φίλια. Βάλε και το βαθύ που πάει. Βάσο πήγαινε από εκεί και κάνει συγκλήθρα. Ναι, μαλάκα, τέτοια κολαράκια όχι. Ναι, τι σαν έψηρα. Όχι τότε προς τα αφήνετε πριν να ανεπιπίλει. Πάμε όρθιοι εκεί 4 όπως είμαστε. Τα πόδια σου απ' έξω, δεν πάθουν τίποτα. Απ' έξω ρε μαλάκα. Τα πόδια απ' έξω ρε πόδια. Θα μας σπάσει ρε μαλάκα. Ούτε το φτάσει ρε με εγγενείς. Κάτσε με μπροστά ρε βλάκα. Εσύ, θα κατέβω σκέφτος. Καθιστός κατάλαβα. Πού ρε μαζί. Περίμενε Ha ha.